Η απερίγραπτη του Γρηγόριου Ξενόπουλου. Α. Βρέθηκε γαμπρός. Συμβουλή είπες? Ναι, θέλω τη συμβουλή σου. Για να κάνεις πάλι ακριβώς το ενάντιο οπότε θα σου πω. Ουφ, μα καημένε Κλεάνθη, αφού έχεις την ιδέα πως κάνω πάντα το ενάντιο από ό,τι μου λες, πες μου κι εσύ το ενάντιο από ό,τι σκέπτεσαι, για να κάνω εκείνο που νομίζεις σωστό. Δεν έχω καιρό για αστεία, Ασπασία μου. Βιάζομαι, σου είπα, να ανεβώ στην Αθήνα για πολύ σπουδαία υπόθεση. Όχι όμως σπουδαιότερη από αυτήν που θέλω να μιλήσουμε. Μ' έφαγες επιτέλους, να την ακούσω. Λέγε μου, να, ξανακάθομαι. Ο διάλογος αυτός γινόταν ένα ανοιξιάτικο πρωί στον κήπο μιας καινούριας βίλας στο Παλαιό Φάληρο. Ο Κλεάνθης είχε πάρει το γάλα του στο κιόσκι και η Ασπασία, η γυναίκα του, τον παράστηκε διαβάζοντας εφημερίδα. Τα δυο τους κορίτσια, που είχαν ξενυχτήσει διασκεδάζοντας, κοιμούνταν ακόμη απάνω στις κάμαρές τους. Ο Αναστάσης, ένας ηλικιωμένος μάγειρος και ψωνιστής, είχε βγει για ψώνια. Η Μαρία η καμαριέρα συγύριζε τα σαλόνια του κάτω. Ήταν λοιπόν ευκαιρία να μιλήσει το ανδρόγυνο χωρίς να ακούει κανένας και γι' αυτό η Ασπασία επέμενε να κρατήσει τον άντρα της, αν και βιαστικό, για να του εκθέσει την υπόθεσή της και να τον συμβουλευτεί. «Βρέθηκε γαμπρός, να», του είπε απότομα, μόλις εκείνος αποφάσισε να ξανακαθίσει και να την ακούσει. Στην αρχή ενδιαφέρθηκε, σοβαρεύτηκε κι άκουγε τη γυναίκα του σωπαίνοντας. Επρόκειτο, του έλεγε, για έναν συμπαθητικότατο, ωραιότατο, νέο, το πολύ 35, πλουσιότατο, αριστοκράτη, ανεξάρτητο, χωρίς υποχρεώσεις, που ερωτεύτηκε καθώς φαινόταν τη μεγάλη του κόρη, τη Ρόζα, 19 χρονών, και ήταν έτοιμος να τη ζητήσει. Αλλά άμα άκουσε και το όνομά του, ο Κλεάνθης έβαλε τα γέλια. «Για τον Πετράκη το Σωτηρόπουλο μου μιλάς τόση ώρα? Μα αυτός, καημένη, δεν είναι για μας». «Γιατί?» απόρρισε η Ασπασία. «Μη δεν είναι τόσο πλούσιος όσο λένε?» «Και πολύ περισσότερο από όσο σου είπαν. Ούτε εκείνος δεν ξέρει τι έχει. Ολόκληρο τσιφλίκι, φαντάσου, στη Θεσσαλία». «Το ξέρω, μα αυτό λένε είναι επίδικο». «Θα το κερδίσει, μα κι αν το χάσει, έχει τόσα άλλα. Ο πατέρας του άφησε μετρητά και χτήματα ένα σωρό. Μόνο με τα μισά από τα εισοδήματά του μπορεί να ζήσει σαν πρίγκιπας. Πολυεκατομμυριούχος, ζάπλουτος». «Γι' αυτό λοιπόν δεν είναι για μας?» «Για μας μπορεί να είναι, για τη Ρόζα μας δεν είναι». «Δεν το καταλαβαίνω, μα γιατί?» «Πρώτα, είναι η μεγάλη διαφορά της ηλικίας. Την περνά σχεδόν 20 χρόνια. Πάει να δώσουμε το κορίτσι μας σε έναν πλούσιο γέρο? Τι θα πει ο κόσμος?» Η Ασπασία άναψε και ακολούθησε μια μεγάλη και ζωηρή συζήτηση πάνω στη διαφορά της ηλικίας, που η γυναίκα την έβρισκε ασήμαντη. Πα, ούτε 15 χρόνια θα την περνούσε, αφού μάλιστα ήταν στη μέση και ένα αίσθημα. Γιατί και ο Σωτηρόπουλος θα αγάπησε τη Ρόζα σοβαρά και δυνατά, για να τη διαλέξει ανάμεσα από τόσες που ξετρέχανε τον πολυζήτητο γαμπρό. Και η Ρόζα είχε αρχίσει να αμπαλάρεται. Ο Κλεάνθης δεν επίστηκε. Επέμεινε πως θα έκαναν έγκλημα να θυσιάσουν το κορίτσι στο βωμό του χρυσού που δεν αρκεί για την ευτυχία. Η Ασπασία έμεινε με την ιδέα της και τότε ρώτησε τον άντρα της αν είχε και σοβαρότερο λόγο να κρίνει το Σωτηρόπουλο απορριπταίο. Ήταν κακού χαρακτήρος?
κακής διαγωγής? Είχε πάθει βίτσια, ιδιοτροπίες, ανομαλίες, τι? «Τίποτα απ' αυτά», της αποκρίθηκε ο Κλεάνθης. «Ένας λαμπρός άνθρωπος. Όλοι όσοι τον ξέρουν το λένε. Αλλά είναι μουρλός». «Μουρλός? Όχι δε. Και γιατί?» «Φαντάσου μόνο πως είναι σοσιαλιστής». «Μα εγώ, ψυχή μου, δεν είμαι πολυκατομμυριούχος», της αποκρίθηκε. «Η γυναίκα μου μόνο έχει μια μικρή περιουσία, που αν ζούμε τώρα με αυτή, αύριο θα τη μοιράσουμε στα κορίτσια μας. Μπορεί λοιπόν να έχω τις ιδέες μου, χωρίς φόβο να ακούσω από κανένα. Μοίρασε πρώτα τα πλούτη σου, γίνου φτωχός και ύστερα νοιάσου για τους φτωχούς». Ο Σωτηρόπουλος όμως, ο ζάπλουτος σοσιαλιστής, βρίσκεται στη μεγαλύτερη αντίφαση του κόσμου. Γι' αυτό οι φίλοι του τον λένε μουρλό. «Α, για να σου πω, Κλεάνθη, μη με συμβούλευσες έτσι με την ιδέα πως θα κάνω το αντίθετο. Μη θέλεις κι εσύ το Σωτηρόπουλο όσο κι εγώ?» Σ' αυτό ο Κλεάνθης δεν αποκρίθηκε και έφυγε με έναν μορφασμό που έμοιαζε με χαμόγελο. Άλλωστε, η ομιλία δεν μπορούσε να εξακολουθήσει και ο Αναστάσης είχε γυρίσει με τα ψώνια και τα κορίτσια πάνω είχαν ξυπνήσει και ντύνονταν. Η Ασπασία έμεινε στο κιόσκι, μονάχη να αποτελειώσει την εφημερίδα της. Και γελούσε από μέσα της, θυμούμενη τους σοβαρούς λόγους που επρόβαλε ο άντρας της για να στηρίξει την άρνησή του. Διαφορά ηλικίας. Δεν βαριέσαι. Είχε διαβάσει πως για να ταιριάζει το αντρόγυνο είναι απαραίτητο να περνά ο άντρας τη γυναίκα 10-12 χρόνια. Ο Σωτηρόπουλος περνούσε τη Ρόζα ακόμα 2-3. Σπουδαίο πράγμα. Σοσιαλιστής, λέει. Και έπειτα ήταν της μόδας εκείνο τον καιρό οι νέοι να διαβάζουν τον Πλάτωνα Δρακούλη και να κάνουν πως συμμερίζονται τις χριστιανικές ιδέες του. Φυτοφαγία από ζωοφιλία, ισότης μεταξύ των ανθρώπων, προστασία του εργαζομένου και καθεξής. Αυτά που φρονούσε και ο άντρας της. Πρώτη ντύθηκε η Ρόζα και κατέβηκε να πάρει το γάλα της στο κιόσκι. «Είπες τίποτα του μπαμπά?» ρώτησε σιγά τη μητέρα της. «Ναι, κάτι του είπα απόξω. Τα αυτή μου πήρε μερικά λόγια. Έχει αντιρρήσεις?» «Γιατί, φοβάσαι?» «Ξέρω κι εγώ. Ο μπαμπάς είναι τόσο παράξενος, ώστε θα ήταν ικανός να μην θέλει το Σωτηρόπουλο μόνο και μόνο γιατί έχει μεγάλη περιουσία». «Όχι, έννοια σου. Όσο παράξενος κι αν είναι ο Κλεάνθης, δεν φτάνει ως εκεί». Τη στιγμή εκείνη επρόβαλε στον εξώστη της βιλίτσας η Θάλια, μικρότερη από την αδελφή της 2-3 χρόνια. Ήταν η επιλεγόμενη απερίγραπτη. Δεν είπε λέξη. Στάθηκε λίγο, σαν να ήθελε να ακούσει τι έλεγαν εκείνες οι δυο στο κιόσκι, και έπειτα, με φεδρό αθώο παιδιάτικο γελάκι, εφώναξε. «Καλημέρα, να κατέβω κι εγώ?» «Κατέβαντε, τι ρωτάς?» «Μα δεν έχετε ομιλία?» «Καμιά που να μην κάνει να την ακούσεις». «Καλά, έφτασα». Μπαίνοντας μέσα για να κατέβει, η Θάλια εσκοτίνιασε. «Φαντάζονται», είπε μέσα της, «πως ο Σωτηρόπουλος θα ζητήσει τη Ρόζα, ενώ εκείνος είναι ξετρελαμένος μαζί μου. Απερίγραπτο». Όταν κατέβηκε, είχε το ίδιο γελαστό, αθώο, παιδιάτικο ύφος. Οι άλλες δύο έπαψαν κάθε ομιλία για το γαμπρό. Κεφάλαιο Β. Οικογένεια Παπαζόη.
Ο κύριος Κλεάνθης Παπαζόης ήταν δικηγόρος, αλλά χωρίς πελατεία. Τούτο γιατί προτιμούσε να ξοδεύει τον καιρό του και τη δραστηριότητά του για να καλλιεργεί τα κοινωνικά του ιδανικά. Ειδεμή και έξυπνος άνθρωπος ήταν και τη δικηγορική ήξερε καλά, χωρίς βέβαια να είναι και σπουδαίος νομικός, και κάποιο λογοτεχνικό ταλέντο είχε που του επέτρεπε να γράφει, στα νιάτα του τουλάχιστον, καλούτσικα ποίηματα και διηγηματάκια και να συναναστρέφεται με τους γνωστούς λογίους της εποχής του. Ήξερε ακόμα να απαγγέλει ωραία και δικά του ποίηματα και άλλων και γι' αυτό κυρίως στα φιλολογικά σαλόνια ήταν περιζήτητος. Σε ένα από αυτά τον εγνώρισε κάποτε η Ασπασία Κρινάκη, κόρη γιατρού, με καλή πρίκα και τον αγάπησε τόσο πολύ ώστε αποφάσισε να τον παντρευτεί. Με τον γάμο αυτό, ο φτωχός Κλεάνθης Παπαζόης απόκτησε όχι μόνο μια γυναίκα που τον λάτρευε, παρά και τη δυνατότητα να μην εργάζεται πια για βιοπορισμό, παρά μόνο για τα περίφημα ιδανικά του. Γιατί η Ασπασία, και χωρίς να εκτιμά τα ιδανικά αυτά, κάθε άλλο, μόνο από την πολλή αγάπη που του είχε, τον άφηνε ελεύθερο να κάνει ό,τι θέλει. Αδιάφορο αν κάποτε τον τρογόταν και τον κορόιδευε. Μα δεν θα εργαστείς κι εσύ μια φορά σοβαρά? Δεν θα κοιτάξεις και τη δικηγορική σου? Δεν θα βγάλεις έναν παρά? Όλο ιδέες, όλο έγνοιες για τους άλλους, όλο λόγια και φούμαρα? Κατά βάθος όμως, της άρεσε να τρέφει αυτή τον άντρα που αγαπούσε. Ήταν η αδυναμία της. Αλλά να πούμε την αλήθεια, και ο Κλεάνθης αγαπούσε πολύ αυτή τη γυναίκα και της έμενε πιστός και αφοσιωμένος, μολονότι και για το ωραίο του εξωτερικό και για τα καλλιτεχνικά του χαρίσματα, πολλές τον τριγυρίζαν προσπαθώντας να τον κάνουν να πιστήσει. Η Ασπασία είχε και τούτο το καλό. Δεν εζήλευε καθόλου. Ίσως από την πολλή της αγάπη θα συγχωρούσε στον άντρα της και μια μικρή απιστία. Το βεβαιότερο όμως είναι πως του είχε απόλυτη εμπιστοσύνη. Ο Κλεάνθης να μ' πατήσει, συλλογιζόταν. Ποτέ. Είναι τύπος. Έτσι πέρασαν τα πρώτα χρόνια του γάμου τους, όταν και οι δυο βρίσκονταν ακόμα στην ερωτική ηλικία, με μικρή διαφορά μεταξύ τους. Στο μεταξύ, είχαν χτίσει με έξοδα της Ασπασίας και με σχέδια του Κλεάνθη τη βιλίτσα εκείνη στο παλαιό Φάληρο που την ονόμασαν Αύρα και εγκαταστάθηκαν με τα δυο τους κορίτσια να ζουν εκεί χειμώνα καλοκαίρι. Ο Κλεάνθης διατηρούσε πάντα το δίθεν δικηγορικό του γραφείο στην Αθήνα, στο ισόγειο ενός σπιτιού στην οδό Σόλωνος, που άνοικε κι αυτό στη γυναίκα του και δεν του ήταν καθόλου δύσκολο την εποχή εκείνη της πυκνής και φτηνής συγκοινωνίας να ανεβοκατεβαίνει για τις δουλειές του 2 και 3 φορές την ημέρα. Πολύ πιο ευχάριστες όμως για αυτόν, κι ας μην το ομολογούσε, ήταν οι ώρες που μπορούσε να ξεφορτώνεται το βαρύ του χαρτοφύλακα και να κάθεται ήσυχο στην Αύρα με τη γυναίκα του, με τις κόρες του, με τους συγγενείς και τους φίλους που τους επισκέπτονταν συχνά ή μόνος να διατάζει, να γράφει και να καλλιεργεί, όχι πια ιδανικά, παρά τον κήπο της βιλίτσας που ήταν η πιο αγαπημένη του ασχολία. Γιατί τρελαινόταν για δέντρα και δεντράκια ο Κλεάνθης. Και επειδή η Ασπασία καταγινόταν πολύ με αυτά, μόνο κάπου έφερναν και αληθινό κυπουρό να κάνει τις βαριές δουλειές και να τους μαθαίνει όσα δεν ήξεραν. Από τις 2 δεσποινίδες Παπαζόη, που λογαριάζονταν με πρίκα 200.000 η καθεμιά, αρκετά καλή για τον καιρό εκείνο, η Ρόζα, η μεγάλη, ήταν ένα κορίτσι συνηθισμένο. Μελαχρινή, ψηλή, λεπτή, ούτε όμορφη μα ούτε άσχημη, ούτε πολύ έξυπνη μα ούτε κουτή, δεν παρουσίαζε τίποτα το έκτακτο, το εξαιρετικό, το πρόωρο ή το καθυστερημένο, ούτε στη σωματική,
ούτε στη διανοητική ανάπτυξη. Είχε τελειώσει το αρσάκιο, είχε μάθει και γαλλικούλια, έπαιζε κουτσά στραβά και πιάνο και στα κοσμικά σαλόνια που τα υπεραγαπούσε είχε μια συνηθισμένη σαν κι αυτήν πέραση, για να μην πούμε και επιτυχία. Η συμπάθεια που της έδειχνε τελευταία ο πολυζήτητος Πετράκης Σωτηρόπουλος, ολοφάνερη πια, φαινόταν στον κύκλο παράξενη και ανεξήγητη. «Τη ρόζα του Παπαζόη βρήκε να διαλέξει», έλεγαν, μέσα στις τόσες που τον πολιορκούσαν. Μυστήριο. Η Θάλια όμως, η μικρότερη, ήταν άλλο πράγμα. Ένα κορίτσι καθ' αυτό εξαιρετικό. 17 χρονών μόλις, είχε την κανονική σωματική ανάπτυξη της ηλικίας της, αλλά διανοητικός φαινόταν καθυστερημένη και έμοιαζε με γυναίκα που από μέσα της έμενε ακόμα παιδί. Αν και πολύ όμορφη, ξανθή, γαλανή, αφράτη, κανένας δεν τη λογάριαζε σοβαρά, εξαιτίας προπάντων της μεγάλης, της αφάνταστης αφέλειάς της. Παρουσιαζόταν ατιμέλητη, μισόγυμνη, μπροστά σε ένα δικό της ή σε μία φιλενάδα της. Δεν το είχε για τίποτα να καθίσει στα γόνατα ενός κυρίου, όπως το έκανε σαν ήταν παιδούλα 5 χρονών, ή να σηκώσει τα φουστάνια της ως απάνω για να του δείξει ένα σημάδι στο μερί της. «Εδώ με πονά, βλέπετε τίποτα?» Οι γονείς της, οι αδελφοί της, προσπαθούσαν να τη φέρουν σε συναίσθηση. «Δεν είσαι πια μικρή», αλλά τους απαντούσε με τόση αθωότητα, με τόση απορία, «Μα τι, κακό είναι», που τους αφόπλιζε. «Αφήστε τη», έλεγε ο Κλεάνθης, «άμα μεγαλώσει ακόμα λίγο, θα το καταλάβει από μόνη της». Την έπαιρναν για αγγελούδι και το θεωρούσαν αμαρτία να την πονηρέψουν από τώρα. Η αφέλεια της Θάλιας, η απαραδειγμάτιστη, αφόπλιζε και εκείνους που δοκίμαζαν να της κάμουν κόρτε. Όσο γινωμένη, όσο όμορφη κι αν ήταν, έβλεπαν πως η ψυχή της έμενε παιδική. «Μπορεί να είναι καλή για βούτυμα», έλεγαν, «μα για τίποτα παραπάνω». Και οι τίμιοι, οι σωστοί άντρες, δεν καταδέχονταν να επωφεληθούν από την άγνοια και την αθωότητα για μια σκοτεινή απόλαυση. Μόνο κανένας έκφυλος, κανένας γέρος κολλασμένος θα το έκανε. Αλλά στον κύκλο των Παπαζόηδων δεν υπήρχαν τέτοιοι. Άλλωστε, επρόσεχαν τη μικρή αθώα με το γυναικείο σώμα, όταν έβλεπαν να την τριγυρίζει κανένας παρήσακτος, άγνωστος, ύποπτος. Ούτε μιλούσαν μπροστά της για τα πράγματα του κόσμου, που η Ρόζα τα ήξερε με τον Ι και με το Σίγμα από 12 χρονών, ή για λεπτές οικογενειακές υποθέσεις, σαν αυτή που τους παρουσιάστηκε τώρα με το γαμπρό, γιατί η Θάλια με την αφέλειά της καταντούσε ένα τρομερό παιδί, ένα αληθινό enfant terrible που μπορούσε να κάνει χαλάστρες. Κουτί όμως δεν ήταν. Απεναντίας, είχε μια εξυπνάδα παιδιού που ξεπερνούσε και τη μεγαλίστικη εξυπνάδα της Ρόζας. Μιλούσε με λογική και ευγλωτία, έπαιρνε τα γράμματα, είχε τελειώσει και αυτή το αρσάκιο. Της άρεσε να διαβάζει λογής βιβλία, τα σεμνότερα βέβαια από την οικογενειακή βιβλιοθήκη, και πολλές φορές εξέπλητε τους δικούς της με κρίσεις για φιλολογικά έργα που μαρτυρούσαν και κατανόηση και γούστο. Στην ιδιόρυθμη ομιλία της συχνά μεταχειριζόταν τη λέξη απερίγραπτο. Ήταν η λέξη της, γι' αυτό οι δικοί της την έβγαλαν απερίγραπτη, παρατσούκλι που το πήραν και οι φίλοι γιατί το έβρισκαν πολύ ταιριαστό, όπως απάνω κάτω ονομάστηκαν απίστευτοι, incroyable, οι γελίοι εκείνοι κομψευόμενοι του Παρισιού, την εποχή του Διευθυντηρίου, επειδή συνήθιζαν να λένε κάθε στιγμή «είναι απίστευτο». Η Θάλια, όταν το άκουγε, γελούσε. «Δεν βλέπω γιατί είμαι απερίγραπτη», έλεγε, «αλλά δεν με πειράζει να με λέτε έτσι. Μ' αρέσει μάλιστα». Όταν ξεφύτρωσε ο γαμπρός,
που έμελε να αναστατώσει την ειρηνική και αγαπημένη οικογένεια, το υπηρετικό προσωπικό της Αύρας το αποτελούσαν, καθώς είδαμε, ένας γέρος μάγειρος ψωνιστής, ο Αναστάσης, και μια καμαριέρα, η Μαρία. Ο Αναστάσης ήταν ηλικιωμένος. Είχε κάνει χρόνια στην πόλη και στη Σμύρνη και ήταν τόσο κουτός κατά τα άλλα, ώστε απορούσαν πώς μπορούσε να κάνει τα έξοχα εκείνα φαγητά και γλυκίσματα που τα εθαύμαζαν όλοι όσοι έτρωγαν στη βίλα. «Μεγαλοφυΐα στην κουζίνα», έλεγε ο Κλεάνθης, ηλιθιώτης παντού αλλού. Και πρόσθετε, από την κουταμάρα του ξέπεσε στην Αθήνα και στο σπίτι μου, ενώ μπορούσε να είναι αρχιμάγειρος σε παλάτι. Η αλήθεια είναι πως ο Αναστάσης αγαπούσε και πονούσε το σπίτι εκείνο όπου είχε ξεπέσει και 5 τώρα χρόνια το υπηρετούσε, πιστός και αφοσιωμένος. Μα και τα αφεντικά του τον αγαπούσαν, τον πλήρωναν και τον έτρεφαν καλά. Του είχαν κάθε εμπιστοσύνη και ο Κλεάνθης με τις ιδέες του και τα μεγαλεπίβολα σχέδιά του κοίταζε πώς να τον εξασφαλίσει. «Έννοια σου, Αναστάση», του έλεγε, «και ο σοσιαλισμός θα βελτιώσει τη θέση σου πολύ». «Καλά είναι και τώρα», απαντούσε ο κουτός. «Τώρα ναι, αύριο όμως που δεν θα μπορείς να εργάζεσαι, θα πεθάνω», απαντούσε ο κουτός. Η Μαρία ήταν νέα, μόλις 25 χρονών και ζωντοχύρα. Ο άντρας της, ένας προκομμένος, την παράτησε με 2 κουτσούβελα για να συζήσει με μια αγαπητικιά και η δυστυχισμένη εκείνη αναγκάστηκε να μπει υπηρέτρια για να τρέφει τα παιδιά της. Τα είχε σε ένα χαμόσπιτο στις Τζιτζιφιές με τη μάνα της και τον αδερφό της και δεν τα έβλεπε παρά κάθε Κυριακή που είχε άδεια να βγαίνει έξω. Είχε τόσα προτερήματα και ομορφιά ακόμη, μια νταρντάνα νησιωτοπούλα, ώστε όλοι απορούσαν πώς ο άντρας της αποφάσισε να αφήσει τέτοια καλή γυναίκα για άλλην οποιαδήποτε. 10 φορές τον βρήκε ο Κλεάνθης. Ο προκομμένος ήταν εργάτης, λατόμος, γλεντζές και μπεκρής και προσπάθησε να τον κάμει να την ξαναπάρει. Αλλά δεν κατάφερε παρά να του αποσπάσει την υπόσχεση πως δεν θα τη χώριζε οριστικά και πως θα κοίταζε κι αυτό στα παιδιά του. 3 όμως χρόνια που είχαν τη Μαρία καμαριέρα, ο άντρας της δεν εφάνηκε στις Τζιτζιφιές ούτε για να φέρει στα παιδιά του καραμέλες. Ήταν πια στην καμπούρα της Μαρίας που εγκαρτερούσε και δούλευε, δοξάζοντας το Θεό που την έριξε τουλάχιστον σε ένα καλό και πονόψυχο σπίτι. Ας δώσουμε τώρα και μια εικόνα της Αύρας. Η βιλίτσα ήταν χτισμένη στο βάθος του σχετικά μεγάλου της κήπου. Ένας αρκετά ψηλός μαντρότυχος τριγύριζε όλο το οικόπεδο με μια μεγάλη καγγελόπορτα προς το μεγάλο δρόμο, αντίκρι σχεδόν στην είσοδο της βιλίτσας και μια μικρή προς τον πλάγιο δρομάκο, αντίκρι σχεδόν στην πορτίτσα της υπηρεσίας. Ο μεγάλος δρόμος ήταν ψηλότερα από τον παραθαλάσσιο. Δεν απήχε όμως από την ακρογιαλιά παρά λίγα βήματα. Η βιλίτσα είχε έναν ωραίο τετράγωνο εξώστη στο επάνω πάτωμα που οι κομψές ξύλινες στήλες που τον εκρατούσαν έφταναν ως κάτω από τη μια και την άλλη μεριά της εισόδου, όπου σχηματιζόταν ένας άλλος εξώστης μπροστά στην πόρτα του ισογείου. Μεγάλο μέρος από την πρόσωψη ήταν σκεπασμένο από ανθισμένους κησούς που σκαρφάλωναν ως τη σκεπή με τις καμινάδες. Στη μέση σχεδόν του κήπου ήταν το κιόσκι με παραπετάσματα ολόγυρα από λινάτσα ρηγωτή, άσπρη και κόκκινη, που ανοιγόκλειναν κατά βούληση και μια γυάλινη κασιτερωμένη σφαίρα στην κορφή που έλαμπε σαν άστρο. Σε μια άκρη, στο μεγαλύτερο δέντρο, ήταν κρεμασμένη μια κούνια, όπου συνήθως καθόταν η Θάλια, πότε για να διαβάζει ή να ρεμβάζει και πότε για να κουνιέται με τρελά γέλια
και ξεφωνητά παιδιού. Εκείνο τον καιρό το παλαιό Φάληρο δεν ήταν τόσο πυκνά συνοικισμένο όπως σήμερα. Λιγοστά, αραιά, τα σπίτια μικρά ή μεγάλα, φτωχά ή πλούσια, έδιναν εντυπώσεις διαφορετικές στους διαβάτες. Αλλά όλοι όσοι περνούσαν από το δρόμο του Παπαζόη και από την καγκελόπορτα έριχναν μια ματιά στη βιλίτσα, με τον κήπο σταματούσαν λίγο και συλλογίζονταν. Εδώ θα κατοικούν άνθρωποι ευτυχισμένοι. Κεφάλαιο Γ. Ο Πετράκης Σωτηρόπουλος. Λίγους μόνο μήνες είχε στην Αθήνα ο ξένος αυτός. Ούτε ξαναήρθε από τον καιρό που παιδί ακόμα τελείωσε το γυμνάσιο και έκαμε και 1-2 χρόνια φοιτητής. Από τότε, καθώς έλεγε, γύριζε τον κόσμο. Ως και στα νησιά του Ειρηνικού είχε πάει. Έτσι, λίγες γνωριμίες είχε στην ελληνική πρωτεύουσα, όπου δεν είχε σειρεύσει όλο σχεδόν ο ελληνισμός, όπως μετά τους πολέμους. Μερικούς παλιούς συμμαθητές του στο Βαρβάκιο ή στο Πανεπιστήμιο, που μάλιστα δεν τους παρασυναναστρεφόταν, γιατί ήταν άλλης σειράς. Πραγματικώς, ο άγνωστος ξένος που είδαν άξαφνα οι Αθηναίοι, φαινόταν μεγαλουσιάνος. Ομογενής, αν θέλετε, όπως έλεγαν τότε τους Έλληνες που έρχονταν υπέρπλουτοι από το εξωτερικό. Καθόταν στο ξενοδοχείο της Μεγάλης Βρετανίας, σκορπούσε χρυσάφι, έκανε γνωριμιές από την καλύτερη κοινωνία, τη σειράς του. Σύχναζε στα κέντρα και στα σαλόνια τα πιο αριστοκρατικά. Είχε εισαχθεί και στην αθηναϊκή λέσχη και γενικά ζούσε σαν πρίγκιπας ή μαχαραγιάς, όπως έλεγαν οι νέοι του φίλοι. Μπορεί να ήταν και 40, μα δεν φαινόταν παραπάνω από 35 χρονών. Καλή κράση, συμπαθητική φυσιογνωμία, κομψό ντύσιμο, άψογη τρόπη, έξυπνη ομιλία και προπάντων καλή καρδιά. Τον εκτιμούσαν, τον εθαύμαζαν και ακόμα τον αγαπούσαν. Όταν μάλιστα μαθεύτηκε πως ήταν ανήπαντρος, έρημος και σκόπευε να παντρευτεί πια και να εγκατασταθεί στην Αθήνα για πάντα, τα κορίτσια της αριστοκρατίας και μάλιστα όσα δεν είχαν πολύ μεγάλη πρίκα οι πραγματικές περγαμηνές, άρχισαν να τον βρίσκουν ιδανικό γαμπρό. Μα τι του έλειπε και προσπαθούσαν να τον κατακτήσουν. Άξαφνα όμως, και δεν είχαν περάσει 2 μήνες από τον ερχομό του, ο Πετράκης Σωτηρόπουλος, αν και εξακολουθούσε να μένει στη Μεγάλη Βρετανία, έπαψε να συναναστρέφεται αποκλειστικά την ανώτερη τάξη, την πρώτη, και άρχισε να προτιμά τη δεύτερη, ακόμα και την τρίτη. Για ποιο λόγο? Τι είχε συμβεί? Άγνωστο. Έλεγαν πως ένα βράδυ, στην Αθηναϊκή λέσχη, είχε χάσει ένα σημαντικό ποσό που δεν μπόρεσε να το πληρώσει σε 24 ώρες και έγινε σούσουρο εις βάρος του μαχαραγιά. Επρόσθεταν όμως πως βρήκε χρήματα και επλήρωσε το χρέος του μέχρι λεπτού τη μεθεπομένη, ώστε το επεισόδιο, ασήμαντο καθεαυτό, δεν μπορούσε να εξηγήσει την απότομη αλλαγή ζωής και κύκλου. Το βέβαιο είναι πως ο Πετράκης Σωτηρόπουλος, αφού έτυχε να γνωρίσει σε ένα χορό την οικογένεια Παπαζόη, αφοσιώθηκε στο φίλο του Κώστα Διγενόπουλο, εξάδελφο της κυρίας Ασπασίας, και έκτοτε δεν πήγαινε παρά στα σαλόνια Δευτέρας ή Τρίτης τάξης, τις διασκεδάσεις και τις εκδρομές, πάντα μαζί με τον Διγενόπουλο, όπου τις περισσότερες φορές συναντούσε και την εξαδέλφη του με τις κόρες της. Συμπέραναν λοιπόν πως τον είχε τραβήξει η Ρόζα Πολυζώη, και όχι βέβαια η απερίγραπτη Θάλια, και πως για να βρίσκεται διαρκώς μαζί της, άφησε τις άλλες του γνωριμιές και προσκολήθηκε στον κύκλο του Διγενόπουλου. Στον κύκλο αυτόν ήταν βέβαια και πολλά άλλα κορίτσια, ωραιότερα και πλουσιότερα από τη Ρόζα. Η Μέρη άξαφνα του Μιλωνά, η πιο στενή της φίλη, ή η μικρή Κατίνα του Δρώση,
η μόνη φίλη της Θάλιας, αληθινή καλονή χωρίς να είναι και αφελής. Αλλά και από αυτές και από όλες ήταν ολοφάνερο πως ο Σωτηρόπουλος προτιμούσε τη Ρόζα. Μαζί της καθόταν, μαζί της περπατούσε, μαζί της μιλούσε, μαζί της χόρευε, μαζί της έπαιζε, χωρίς να τον νοιάζει για καμιά και για κανέναν. Μα αν κάποτε τύχαινε να πάει και μάλι, από αυτές που τον ξετρέχανε, δεν έβλεπε την ώρα να την ξεφορτωθεί για να γυρίσει στην προτίμησή του. Και επειδή κοντά με το βασιλικό ποτίζεται και η γλάστρα, ο Σωτηρόπουλος περιποιόταν πολύ και τη Θάλια, που ποτέ σχεδόν δεν απομακρυνόταν από τη μεγάλη της αδελφή, ή να πούμε καλύτερα, που ποτέ σχεδόν η μεγάλη της αδελφή δεν την άφηνε μόνη, από φόβο μην πει ή κάμει τίποτα άπρεπο. Κι ολοένα της έγνεφε, της ψιθύριζε, τη μάλωνε και με ένα βλέμμα μαμουθής προσπαθούσε να την ανακαλεί στην τάξη, να την κρατά στα όρια της. Αλλά πού? Η απερίγραπτη δεν άκουγε, δεν καταλάβαινε τίποτα. Αγκάλιαζε σαν παιδί το Σωτηρόπουλο και του έλεγε αφελέστατα πότε πως είναι ωραίος, πότε πως είναι καλός και πότε πως τον αγαπά σαν το θείο Κώστα, το Διγενόπουλο. Καθόταν μόλο της το βάρος στα γόνατά του λέγοντας «Είμαι κουρασμένη, τι ωραία πολυθρόνα». Σήκωνε τα φουστάνια της για να της πει αν έβλεπε κανένα σημάδι εκεί που την πονούσε. Συχνά πολύ πιο ψηλά από το γόνατο ή τον παρακαλούσε να της βγάλει το γοβάκι, να το τινάξει και να της το ξαναβάλει, που ο Σωτηρόπουλος το έκανε ολοπρόθυμα, γιατί είχαν μπει μέσα άμοι. Η Ρόζα σκύλιαζε, οι άλλοι κρυφογελούσαν και ο Σωτηρόπουλος έλεγε στο φίλο του «Τι χαριτωμένη η μικρή ανιψιά σου». Για τη Ρόζα ποτέ δεν του είχε πει τίποτα. Για αίσθημα, για γάμο, ούτε στην ίδια είχε μιλήσει ποτέ, ούτε σε άλλον. Όλοι όμως ήταν βέβαιοι πως τη Ρόζα είχε διαλέξει ο περιμάχητος γαμπρός. Γούστα βλέπεις. Και τη φθονούσαν και τη μακάριζαν για την τύχη της, βέβαιοι επίσης πως το ανεκδήλωτο θα εκδηλωνόταν σε λίγο. Πραγματικώς, τις ημέρες εκείνες, όταν είχε περάσει μόλις ένας μήνας από τη γνωριμιά, ο Σωτηρόπουλος έκαμε τον πρώτο υπενιγμό στο φίλο του Διγενόπουλο. «Την οικογένεια της ξαδέρφης σου», του είπε, «την έβαλα στην καρδιά μου. Μου φαίνεται πως θα συγγενέψουμε». «Η ώρα η καλή», αποκρίθηκε ο Διγενόπουλος. «Να το πω της Ασπασίας, του Κλεάνθη». «Όχι, όχι ακόμα», έκαμε ζωηρά ο Σωτηρόπουλος. «Σε παρακαλώ να μην το πεις ακόμα σε κανέναν». Αλλά ο Διγενόπουλος το είπε στην Ασπασία. Η Ασπασία το είπε στη Ρόζα και ακολούθησαν τα οικογενειακά μυστικοσυμβούλια που είδαμε. Ο σκοπός τους ήταν να προειδεαστεί ο παράξενος Κλεάνθης, ο τύπος, μήπως καταχαλούσε με την παραξενιά του. Οι δεμοί ούτε για την ποιότητα του γαμπρού είχαν καμιά αμφιβολία. Πληροφορίες θα ζητούσαν και λεπούρι, τι διάβολο. Ούτε η Ρόζα έκρυψε από τη μητέρα της πως κι αυτή τον είχε βάλει στην καρδιά της. «Κοίταξε μόνο να μην πεις τίποτα της Μέρης», τη συμβούλεψε η Ασπασία. «Δεν τρελάθηκα», αποκρίθηκε η φρόνιμη Ρόζα, «αφού δεν είναι ακόμα βέβαιο πως θα με ζητήσει, ξέρω κι εγώ. Μπορεί να μην γίνει και να εκτεθώ. Έπειτα, η Μέρη είναι από εκείνες που ενόμιζαν πως ο Σωτηρόπουλος της είχε ερωτευτεί και μόλι της τη φιλία σε μένα, θα το προτιμούσε. Α, όχι, η Μέρη δεν θα το μάθει, παρά αφού γίνει η πρόταση, ίσως μάλιστα και ο Αραβώνας». Ύστερα από αυτά, πώς η Θάλια είχε την ιδέα πως ο Σωτηρόπουλος ήταν ερωτευμένος μαζί της και όχι με τη Ρόζα, όπως ενόμιζαν όλοι. Σε αυτό δεν γελιόταν. Δεν φαντασιοκοπούσε καθόλου η απερίγραπτη, που ούτε τόσο παιδί, ούτε τόσο αφελής ήταν όσο τη θεωρούσαν οι γύρω της. Μια μέρα, σε μια εκδρομή που κατά τύχη έμεινε μόνη με τον Σωτηρόπουλο, κοντά στα Κρογιάλη, όταν τον αγκάλιασε κατά τη συνήθειά της και του είπε πως ήταν ωραίος και τον αγαπά, εκείνος της είπε «Μα κι εγώ σ' αγαπώ» και τόσο πολύ
ώστε λογαριάζω να σε κάμω γυναίκα μου. Θέλεις? Η αφελής έγινε κατακόκκινη, σαν γυναίκα και γέλασε σαν παιδί. «Εμένα», αποκρίθηκε, «μα δεν είμαι μικρή. Η Ρόζα μου φαίνεται πιο κατάλληλη για σας». «Αυτό είναι δικός μου λογαριασμός», είπε ο Σωτηρόπουλος. «Εσύ θέλεις?» «Δεν ξέρω. Έλα εδώ να μου το πεις κρυφά». Εκάθισε σε ένα βράχο και την πήρε στα γόνατά του. Η Θάλια αισθανόταν τα χέρια του που την έσφιγγαν και της χάιδευαν το κορμί. Άρχισε πάλι να γελάει σαν να τη γαργάλευαν, αλλά δεν θέλησε ή δεν πρόφτασε να του πει λέξη. Τη στιγμή εκείνη φάνηκε η Ρόζα που την είχε χάσει και έτρεχε να τη βρει. «Σιωπή», της είπε εκείνος, «σήκω πάνω και μην πεις τίποτα στην αδερφή σου». «Ούτε σε κανένα», του ψιθύρισε. Αλλά δεν σηκώθηκε και από τα γόνατά του. Ξανά έγινε αμέσως η αφελής, που δεν την παρεξηγούσε κανένας. Φυσικά, η Ρόζα, που έβλεπε κάτι συνηθισμένο, δεν υποπτεύθηκε τίποτα. Από εκείνη όμως τη μέρα, η Θάλια επιζητούσε να ξεμοναχιάσει το Σωτηρόπουλο, όπως δά και εκείνος, να κάθεται πάνω του συχνότερα, να του δείχνει με κάθε πρόφαση όσα σκέπαζαν τα φουστάνια της και να μην βγάζει μιλιά όταν τα κρυφά χάδια του γίνονταν τολμηρότερα. Μόνο που δεν γελούσε σαν να τη γαργάλευαν, ούτε όταν ήταν μπροστά κι οι άλλοι. «Μ' αγαπάς πάντα?» της ψιθύριζε. «Μα σας είπα». «Καλά λοιπόν, αυτό δεν θα το ξέρουμε παρά οι δυο μας». Είπαμε πως η μόνη φίλη της Θάλιας ήταν η συνομήλικη της Κατίνα Δρώση. Αυτή δεν ήταν καθόλου παιδί και θα απορούσε κανένας τι είδους φιλία είχε με την απερίγραπτη. Αλλά είναι απλούστατο. Μόνο στην Κατίνα η μικρή Παπαζόη αποκαλυπτόταν. Μόνο για αυτήν δεν ήταν μια αφελής, καθυστερημένη, αθώα, παρά μια πονηρή και πολύξερη, όπως κάθε άλλη της ηλικίας της, ίσως και περισσότερο. Κάποτε η Κατίνα τη ρώτησε, «Μα γιατί κάνεις στους άλλους την κουτί?» «Έτσι με συμφέρει», της αποκρίθηκε η απερίγραπτη. Και της εξήγησε. Ως έναν καιρό η άγνοιά της ήταν φυσική και η αφέλειά της απροσποίητη. Αργότερα, όταν άρχισε να τα καταλαβαίνει και να τα γνωρίζει όλα, έκανε στους άλλους την κουτί, πρώτα γιατί τους ντρεπόταν, πώς το θες, θα κοκκίνιζε από ντροπή αν ο πατέρας της, ο θείος της, η μητέρα της ακόμα εμάντευαν το ξύπνημά της και τις καινούριες της γνώσεις. Και έπειτα, γιατί με την προσποιητή της αφέλεια τους έκανε να μιλούν ελεύθερα μπροστά της. Τι καταλάβαινε το μωρό? Και το κυριότερο, γιατί μπορούσε χωρίς παρεξήγηση να αγκαλιάζει και να φιλά τους άντρες που της άρεσαν ή να δέχεται τα φιλιά και τα αγκαλιάσματά τους. «Το καταλαβαίνω», της είπε χαμογελώντας η Κατίνα, που δεν ήταν λιγότερο αντρόφιλη. «Μακάρι να μπορούσα να το έκανα αυτό κι εγώ. Αλλά τι γούστο βρίσκεις στα άλλα?» «Ποια?» απόρρισε η Θάλια. «Που σηκώνω άξαφνα μπροστά τους με μία πρόφαση τα μανίκια μου και τα φουστάνια μου?» Ναι, αυτές τις εξιμπισιόν δεν τις καταλαβαίνω». «Υπερβολικές, αλλά με αυτές πιστοποιώ την αφέλεια και την αθωότητά μου. Έπειτα παρατήρησα πως σε μερικούς άντρες αρέσουν πολύ. Το ξέρεις πως έτσι έκαμα το Σωτηρόπουλο να ξετρελαθεί και να αφήσει όλες τις άλλες για μένα? Μου το είπε καθαρά. Μ' αγαπά κι αν θέλω είναι έτοιμος να με πάρει γυναίκα του». Η Κατίνα, που πρώτη φορά το άκουγε αυτό, έμεινε έκπληκτη. «Αλήθεια?» ψιθύρισε. «Σου υποσχέθηκε γάμο?» «Μα ναι, μου επέβαλε όμως να μην το πω ακόμα σε κανένα και κοίταξε κι εσύ να μην το βγάλεις από το στόμα σου, ούτε να δείξεις πως το ξέρεις». Η Κατίνα έμεινε σκεπτική. «Μη σε κοροϊδεύει?» έκαμισε λίγο. «Και τι ανάγκη έχει?» αποκρίθηκε η Θάλια. «Η πρίκα μου 200.000 είναι τυποτένια μπροστά στην περιουσία του. Για να θέλει να με πάρει, θα πει πως του αρέσω, πως μ' αγαπά αληθινά».
Μήπως του αρέσει περισσότερο να σε χαϊδεύει? Το ένα δεν αποκλείει το άλλο. Θέλω να πω, μήπως επωφελείται για να παίζει μαζί σου εκ του ασφαλούς, αφού σε παίρνουν όλοι για παιδί, χωρίς να έχει και κανένα σκοπό να σε παντρευτεί? Το σκέφτηκα κι αυτό, αλλά τι με νοιάζει, δεν χάνω τίποτα να τον καλλιεργώ και να περιμένω. Μπορεί από τα λίγα αυτά που του παραχωρώ να του ανοίγει η όρεξη για περισσότερα, για όλα και να με πάρει. Άλλωστε ξέρω πως το είπε του θείου Κώστα. Μου φαίνεται πως θα συγγενέψουμε. Όλοι νομίζουν πως ερωτεύτηκε τη Ρόζα. Αλλά είναι δυνατό να θέλει τη Ρόζα και να λέει σε μένα πως μ' αγαπά και θα με πάρει? Ποτέ της Ρόζας δεν της είπε τέτοιο πράγμα. Και αυτό το ξέρω καλά. Τι λες τώρα? Ξέρω κι εγώ. Μπορεί να είναι κι έτσι. Εσύ τον αγαπάς? Με έρωτα? Όχι. Μου αρέσει όμως πολύ και θα ήμουν πολύ ευτυχισμένη αν τον έκανα άντρα μου. Και αν δεν συμβεί αυτό, θα λυπηθείς? Θα υποφέρεις? Θα λυπηθώ βέβαια, αλλά δεν θα υποφέρω. Τότε δεν χάνεις τίποτα. Εξακολούθη. Κεφάλαιο Δέλτα. Οι υποψίες της Ρόζας. Από καιρό η Ρόζα, η μόνη στην οικογένεια και στον κύκλο, άρχισε να υποπτεύεται πως η υπερβολική, η απαραδειγμάτιστη αφέλεια της Θάλιας ήταν τώρα προσποιητή, δηλαδή μια μεγάλη πονηριά. Κάτι που παρατήρησε εκείνες τις ημέρες η στενότερη φίλη της, η Μέρη Μιλωνά, και της το είπε, της εστήριξε την υποψία και την έκαμε να ανησυχήσει. Ήταν αυτό. Στο τσάι κάποιου φιλικού σπιτιού, όπου είχαν μαζευτεί όλοι και όλες, η Μέρη είδε τη Θάλια καθισμένη κατά το σύνηθες στα γόνατα του Πετράκη. Είχαν μείνει οι δυο τους σε ένα σαλονάκι, γιατί οι άλλοι έτρεξαν στη σάλα να χορέψουν και η Ρόζα η ίδια αναγκάστηκε να βγει με κάποιον που την είχε αγκαζάρει. Την ίδια σχεδόν στιγμή μπήκε από άλλη πόρτα η Μέρη. Την είδαν αμέσως και οι δυο. Η Θάλια έκαμε να σηκωθεί από τα γόνατά του με ένα κίνημα αυθόρμητο που έδειχνε πλήρη συναίσθηση ενοχής. Απέναντίας, ο Πετράκης την εμπόδισε, την εκράτησε με ένα άλλο κίνημα που έδειχνε πως ήταν όλος διόλου περιττό να χάσει την ευχαρίστησή του. Και η Θάλια έμεινε η αφελής που ήταν πάντα. Το συμπέρασμα της Μέρης ήταν πως η Θάλια δεν ήταν τόσο αθώα όσο την ενόμιζαν. Είχε αρχίσει να μιλά μέσα της το ένστικτο και πως ο Πετράκης, που αυτό το είχε καταλάβει σαν άντρας, νοστιμευόταν το θραψερό, το αφράτο κορμί της Ξανθούλας. Κι η Ρόζα ανησύχησε, χωρίς να φανταστεί βέβαια κι ως πού είχαν προχωρήσει εκείνοι οι δυο και πολύ λιγότερο πως όταν ο Πετράκης έλεγε του Κώστα «Μου φαίνεται πως θα συγγενέψουμε», εννοούσε πως θα έπαιρνε τη Θάλια, φοβήθηκε μήπως η μικρή με τα καμώματά της που τα δικαιολογούσε η προσποιητή, αυτό τώρα ήταν βέβαιο αφέλειά της, τον κατακτούσε ώστε να την προτιμήσει στο τέλος και από τη μεγάλη. Δεν είπε τίποτα σε κανέναν, ούτε στη μητέρα της. Στη Μέρη έκαμε την αδιάφορη, τη δύσπιστη και την ήσυχη. Ήταν δυνατό, θα της φάνηκε. Η Θάλια ήταν ακόμα ένα μεγάλο απονήρευτο παιδί, αλλά σε λίγες ημέρες, όταν για πρώτη φορά από την εμφάνιση του γαμπρού θα δίναν μια απογευματινή στην Άβρα και θα τον καλούσαν, η Ρόζα έκρινε καλό να τα φανερώσει όλα στη μητέρα της. Η κυρία Ασπασία εγέλασε. Φαντασίες της Μέρης, τίποτα άλλο. Αλλά η Ρόζα επέμεινε. Είχε κι άλλους λόγους να πιστεύει πως η Θάλια ήταν πια ξυπνημένη, πονηρεμένη και έκανε ακόμα την αφελή. Και η μητέρα της, με κάποια στεναχώρια, τη ρώτησε. «Και τώρα τι θέλεις,
Να της πούμε να μην είναι πονηρή και να φέρνετε στους κυρίους όπως τα άλλα κορίτσια? Όχι βέβαια, αποκρίθηκε η Ρόζα. Μπορούμε όμως να βρούμε μια πρόφαση και να την κάνουμε να μην παρουσιαστεί αύριο στο τσάι. Ωραία ιδέα. Μα τι, πρόκειται για καμιά επίσκεψη μισής ώρας στο σαλόνι που θα μπορούσαμε να πούμε πως η Θάλια λείπει ή είναι αδιάθετη ή έχει μάθημα? Εδώ θα μαζευτούν 30 άνθρωποι και θα μείνουν 5-6 ώρες. Πώς θα δικαιολογηθεί η απουσία, η εξαφάνιση της Θάλιας? Αφήνω τώρα πως θα έπρεπε να βρούμε και μία πρόφαση για αυτήν. Γιατί δεν μπορούμε βέβαια να της πούμε την αλήθεια, αν είναι αλήθεια οι υποψίες σου. Η Ρόζα σκέφτηκε λίγο και είπε: «Θα της μιλήσω εγώ». «Και τι θα της πεις?» «Ό,τι θέλω, ό,τι ξέρω. Δεν με εμπιστεύεσαι?» «Έννοια σου. Και δεν θα την πονηρέψω, ούτε θα την κάμω να καταλάβει πως αμφιβάλλουμε για την αθωότητά της». Στην αρχή, η κυρία Ασπασία είχε αντιρρήσεις. Επειδή όμως η Ρόζα επέμεινε, αναγκάστηκε να της το επιτρέψει. «Μίλησέ της επιτέλους. Αδερφές είσαστε. Δεν θα μαλώσετε. Και να ειδούμε τι θα καταφέρεις. Γιατί μου φαίνεται πολύ δύσκολο να κάνει την άρρωστη και να μείνει στην κάμαρά της, ενώ εσείς θα χαράτε τον κόσμο σ' όλο το σπίτι και σ' όλο τον κήπο». «Θα δοκιμάσω». Και η Ρόζα δοκίμασε. Επλησίαζε μεσημέρι. Ο μπαμπάς έλειπε. Η μαμά έμεινε στον κήπο για να τον συγυρίσει με τη Μαρία. Έπρεπε να συγυριστεί κι αυτός για την αυριανή δεξίωση. Και η Ρόζα ανέβηκε επάνω να βρει τη Θάλια. Η μικρή καθόταν στην κάμαρά της ατιμέλητη και διάβαζε κάποιο βιβλίο που της είχε δανείσει η Κατίνα. «Τι βιβλίο είναι αυτό?» τη ρώτησε η Ρόζα. «Η καλύβα του Μπαρμπαθωμά. Σε ενδιαφέρει?» «Πολύ». «Δεν μπορείς να το αφήσεις για λίγα λεπτά που θέλω κάτι να σου πω?» «Λέγε μου. Εγώ μπορώ και να διαβάζω και να ακούω». Η Ρόζα εκάθισε κοντά της. Η Θάλια έμεινε μισοξαπλωμένη στο ντιβάνι χωρίς να σηκώσει τα μάτια της από το βιβλίο. «Άκουσε, Θάλια μου. Αύριο θα έρθει για πρώτη φορά στο σπίτι μας ο κύριος Σωτηρόπουλος. Θέλουμε να σχηματίσει την καλύτερη ιδέα και θα σε παρακαλούσαμε, η μαμά κι εγώ, να είσαι λιγάκι συμμαζεμένη. Ακούς?» «Ναι, μα τι εννοείς?» «Να, λιγότερο θάρρος με τους κυρίους και προπάντων με αυτόν. Να μην κάθεσαι πάνω τους σαν μπεμπέκα, να μην πηγαίνεις πολύ ψηλά όταν κουνιέσαι μπροστά τους στην κούνια, γιατί σηκώνονται τα φουστάνια σου. Ούτε να τα σηκώνεις μόνη σου για να τους δείχνεις τις ελιές σου και τα σημάδια σου. Τώρα είσαι μεγάλη, γυναικάρα, και αυτά τα καμώματα παρεξηγούνται». «Τι θα πει παρεξηγούνται? Γιατί?» «Μα να, νομίζουν, και μάλιστα όσοι δεν σε ξέρουν από μικρή, πως τα κάνεις ξεπίτηδες, με σκοπό, με πονηριά, για να βλέπουν οι κύριοι τις κρυφές ομορφιές σου. Έτσι μπορεί να σε πάρουν ή για υποκρίτρια ή για διεφθαρμένη, και όχι για μια αθώα αφελή, για ένα παιδί που δεν ξέρει τι κάνει». «Α, τώρα κατάλαβα. Και αυτό εκθέτει το σπίτι μας? Και αν έρθει αύριο ο κύριος Σωτηρόπουλος και εγώ κάνω τα ίδια, δεν θα σχηματίσει την καλύτερη ιδέα?» «Φυσικά, γιατί και ο κύριος Σωτηρόπουλος είναι από εκείνους που δεν σε ξέρουν από μικρή». «Δεν το παραδέχομαι, Ρόζα μου. Ο κύριος Σωτηρόπουλος με βλέπει τώρα 1 μήνα. Φέρνομαι και μαζί του όπως με όλους. Κακή ιδέα για μένα και για σας δεν σχημάτισε βέβαια. Γιατί θα σχηματίσει αν θα ειδεί να κάνω και στο σπίτι μου ό,τι κάνω σε άλλα σπίτια ή όταν πάμε εκδρομή? Μου φαίνεται παράλογο, απερίγραπτο».
ώστε δεν θα μας κάμεις τη χάρη να φανείς αύριο και να φαίνεσαι στο εξής πιο συμμαζεμένη. Δεν μπορώ. Για ποιο λόγο πρέπει στο εξής να προσποιούμε τη σεμνή, να αφήσω το φυσικό μου, το ιδίωμά μου, την αφέλειά μου και να γίνω σαν τη Μέρη ή σαν την Κατίνα? Η Ρόζα στέναξε και σώπασε. Η Θάλια ξανάσκυψε στο βιβλίο της και καμώθηκε πως διαβάζει. Την κοίταζε η αδελφή της και συλλογιζόταν. Τι πονηριά, τι υποκρισία. Όσα μου είπε τώρα δείχνουν πως όλα τα ξέρει, όλα τα καταλαβαίνει και όλα τα κάνει ξεπίτηδες. Η Μέρη έχει δίκιο. Θα μου τον πάρει τον Πετράκη. Πρέπει να της μιλήσω αλλιώτικα. Θάλια, της είπε σε λίγο, έχεις δίκιο. Είσαι λογική όπως πάντα. Αλλά αν σου φάνηκε παράλογο αυτό που σου ζήτησα, φταίω εγώ που δεν σου είπα όλη την αλήθεια. Θα σου την πω τώρα. Κάνε μου μόνο τη χάρη να κλείσεις το βιβλίο σου. Θέλω να με ακούσεις μόλις σου την προσοχή. Καλά, λέγε, έκαμε η μικρή που έκλεισε το βιβλίο της με το σελιδοδείκτη, το άφησε πλάι της και ανακάθισε στο ντιβάνι. Και η Ρόζα άρχισε να της λέει. Ο κύριος Σωτηρόπουλος πήγαινε για γαμπρός. Δεν είχε πει ακόμα τίποτα, μόνο έναν αόριστο υπενιγμό είχε κάνει στο θείο Κώστα. Ήταν όμως ολοφάνερο πως τη Ρόζα λογάριαζε να πάρει και σήμερα αύριο θα τη ζητούσε. Η Θάλια δεν έπρεπε να εξακολουθήσει μαζί του τα καμώματά της, όχι γιατί ο γαμπρός θα σχημάτιζε κακή ιδέα για το σπίτι, ψέματα της το είπε αυτό, παρά γιατί μπορούσε να του αρέσει περισσότερο η μικρή με τα καμώματά της και τότε να μην πάρει καμιά. Οι λίγες εκείνες ημέρες ήταν οι κρίσιμες, οι επικίνδυνες. Άμα ο άνθρωπος το αποφάσιζε, άμα το έλεγε στο θείο Κώστα και γινόταν ο αραβώνας, τελείωνε. Φόβος πια δεν υπήρχε και η Θάλια μπορούσε να κάνει και να φέρνεται πάλι όπως πρώτα. Αν δηλαδή θα της άρεσε να εξακολουθήσει τον τρόπο της και δεν θα προτιμούσε να τον αλλάξει για πάντα και να γίνει ένα κορίτσι σαν την αδελφή της και σαν τις φίλες τους. Η απερίγραπτη τα άκουσε όλα αυτά με προσοχή, χωρίς να διακόψει καθόλου. Κάπου εμόρφαζε, χαμογελούσε παράξενα και φαινόταν έτοιμη να μιλήσει. Αλλά κρατιόταν, συνερχόταν, περίμενε και μόνο αφού τελείωσε η αδελφή της, έμεινε ακόμα λίγο σκεπτική και της είπε «Καλά όλα αυτά. Ένα μόνο δεν μπόρεσα τώρα να καταλάβω. Αν, όπως είπες, ο κύριος Σωτηρόπουλος τραβηχτεί περισσότερο από μένα, αν δηλαδή βρει στο τέλος πως εγώ του αρέσω κι όχι εσύ, πως εμένα αγαπά κι όχι εσένα, γιατί δεν θα πάρει καμιά μας?» Η Ρόζα φάνηκε στεναχωρημένη. «Μα τι νομίζεις πως θα κάνει?» ψιθύρισε. «Είναι απλούστατο», της αποκρίθηκε η Θάλια. «Σου είπε πως αγαπά και σκοπεύει να σε πάρει? Ζήτησε ακόμα καμιά από τις δυο μας? Αν συμβεί λοιπόν αυτό που είπες, νομίζω πως αντί για σένα θα ζητήσει εμένα. Είναι παράλογο?» «Ουφ», έκαμε πιο στεναχωρημένη η Ρόζα. «Παράλογο μπορεί να μην είναι όμως και σωστό. Εγώ είμαι η μεγαλύτερη. Εμένα επρόσεξε πρώτη. Γιατί να μπεις εσύ στη μέση, να μου τον πάρεις, να μου πάρεις την τύχη μου? Έπειτα, του πέφτεις τόσο μικρή και είσαι τόσο παράξενη, απερίγραπτη σε λένε όλοι, που όσο κι αν του αρέσεις, θα το σκεφτεί πολύ για να σε κάμει γυναίκα του. Θα εξακολουθήσει λοιπόν να παίζει μαζί σου, εμένα δεν θα μπορεί πια να με πάρει και έτσι θα τον χάσουμε και οι δυο. Το θέλεις αυτό?» «Δεν το θέλω καθόλου», αποκρίθηκε με ζωηρό τόνο η Θάλια, «μα είμαι βέβαιη πως δεν θα γίνει. Αν ο κύριος Σωτηρόπουλος αγάπησε εμένα, θα ζητήσει εμένα. Δεν είμαι καθόλου μικρή.
Τι σημασία έχουν τα 2-3 χρόνια που με περνάς? Στη σωματική ανάπτυξη είμαστε όμοιες και ίσως σε περνώ εγώ. Άκουσα να λένε πως το κορίτσι και από 14 χρονών είναι της παντριάς και εγώ περπατάω στα 17. Ψέματα? Αν αυτό ήταν της τύχης μου, γιατί εσύ θέλεις να τη χάσω? Α, όχι αδερφούλα μου, δεν θα σου κάνω τη χάρη. Και εμένα ο κύριος Σωτηρόπουλος μ' αρέσει. Και αν πραγματικώς με προτιμήσει, θα είμαι πολύ ευτυχής. Μα κι εσείς όλοι μαζί μου. Θα είμαι τόσο πλούσια, θα μπορώ να κάνω τόσα για σας. Και πρώτα-πρώτα, δεν θα καταδεχτεί να πάρει τη μικρή μου πρίκα. Έτσι, η δική σου θα διπλασιαστεί. Λίγο είναι αυτό. Η Ρόζα άκουγε τώρα την αδελφή της κατάπληκτη. Η ψεύτο-αφελής είχε βάλει κατά μέρος την υποκρισία και μιλούσε σαν μεγάλη, σαν γυναίκα. Να λοιπόν που ήταν σκόπιμα τα καμώματά της, να που είχε βάλει στο νου της η Παμπώνηρη να της πάρει τον πλούσιο γαμπρό. Και ποιος ξέρει τι θα είχαν γίνει κρυφά μεταξύ τους. Για να μιλά αυτή έτσι, καθόλου απίθανο να ήταν εξηγημένη, είτε με λόγια, είτε και με έργα. Το σιγανό ποτάμι και την προσποιητή αθωότητα να φοβάσει. Της ήρθε να της μιλήσει άσχημα, να της τα πει έξω από τα δόντια, να τη βρίσει. Αλλά κρατήθηκε. Μία ρήξη με την απερίγραπτη δεν εσύμφερε εκείνη τη στιγμή. Και προσπάθησε να τη φιλοτιμήσει, να τη συγκινήσει. Άρχισε πάλι να της λέει, δεν αγαπούσε λοιπόν την αδερφή της, δεν ελογάριαζε την οικογένειά της και την καλή συνήθεια, την απαράβατη σαν νόμος, να παντρεύεται πρώτα η μεγάλη. Έπειτα, ή η μία γινόταν πλούσια, ή η άλλη, το ίδιο δεν θα ήταν για όλους. Και η πρίκα της στάλιας δεν θα διπλασιαζόταν, αφού ο γαμπρός δεν θα καταδεχόταν επίσης τις 200.000 της Ρόζας. Αμή το σκάνδαλο, όλοι ενόμιζαν πως τη μεγάλη είχε διαλέξει και τη μεγάλη θα ζητούσε. Πώς θα τους φαινόταν λοιπόν αν ξεφύτρωνε στη μέση η μικρή? Όλοι θα έλεγαν, είδες, της τον πήρε της αδερφής της, την πονηρή. Τι μας έκανε την αθώα και την ανήξερη? Αλλά και η Θάλια είχε μετανιώσει που παρασύρθηκε μια στιγμή και ξανύχτηκε χωρίς να θέλει. Αυτό δεν διορθωνόταν πια. Η Ρόζα είχε μάθει το μυστικό της, που ως τώρα δεν το ήξερε παρά η Κατίνα Δρώση. Μπορούσε όμως να υποκριθεί πως συγκινήθηκε και αυτό έκαμε στο τέλος. «Έχεις δίκιο, Ρόζα μου», της είπε. «Το σωστό είναι να παντρευτείς πρώτα εσύ που είσαι μεγάλη και εγώ πρέπει να υποχωρήσω. Άλλωστε, μήπως ξέρω αν ο κύριος Σωτηρόπουλος προτιμά εμένα? Το παραδέχτηκα μια στιγμή σαν μια υπόθεση δική σου και σου απάντησα με τη λογική μου. Ανακαλώ και σου υπόσχομαι να κάνω ό,τι θέλεις. Αύριο που θα έρθει για πρώτη φορά στο σπίτι μας, θα εξαφανιστώ». «Όχι, όχι πάλι και να εξαφανιστείς», φώναξε η Ρόζα. «Έννοια σου ξέρω. Θα κάνω την άρρωστη, την αδιάφετη και θα είμαι μαζί σας όσο το δυνατόν λιγότερη ώρα. Θα ανεβαίνω στην κάμαρά μου και θα μου κάνει συντροφιά η Κατίνα». «Μπα, τι έγινε?» Η Θάλια της πόνεσε το κεφάλι, αναπαύεται. «Και όταν θα ξανακατεβαίνω, θα είμαι άκεφη, ανόρεχτη, συμμαζεμένη και άσχημη. Τι άλλο θέλεις?» «Τίποτα», γέλασε χωρίς να θέλει η Ρόζα. «Και αυτά που είπες πολλά είναι. Φτάνει να λείψουν τα καμώματα που ξέρεις». Γι' αυτό να είσαι ήσυχη. Ούτως ή άλλως θα λείψουν. Και με το Σωτηρόπουλο και με όλους. Αναγνωρίζω κι εγώ πως είναι καιρός να συμμορφωθώ με την ηλικία μου. Μην πεις τίποτα της μαμάς ή τουλάχιστον μην της τα πεις όλα. Απλώς πως μου σύστησες να είμαι στο εξής συμμαζεμένη για την αξιοπρέπεια του σπιτιού και σου το υποσχέθηκα. Φτάνει. Άφησέ με τώρα να διαβάσω.
Η Ρόζα ενθουσιάστηκε. «Ναι», είπε, «τώρα να διαβάσεις. Σ' αφήνω. Μπράβο, αδελφούλα μου, είσαι καλή». Και μιλώντας, έκαμε να πάρει το βιβλίο που η Θάλια είχε αφήσει στο πλάι της για να της το δώσει. Μα η μικρή πετάχτηκε σαν φοβισμένη και πρόφτασε να το αρπάξει πριν το πιάσει στα χέρια της η Ρόζα. «Ευχαριστώ», της είπε. «Πήγαινε τώρα». Η Ρόζα, στη χαρά της, δεν πολύ πρόσεξε αυτό το κίνημα και φυσικά δεν σκοτίστηκε να το εξηγήσει. Αν επέμενε όμως να πάρει εκείνο το βιβλίο και να το ανοίξει, θα βλέπε πως ήταν άλλο, πολύ διαφορετικό από ό,τι έλεγε ο τίτλος του απ' έξω. Γιατί η Θάλια, με τη βοήθεια της Κατίνας, έκανε και αυτή την κατεργαριά. Έκρυβε το απαγορευμένο βιβλίο που δανειζόταν από τη φίλη της για να διαβάσει μέσα σε κάλυμα ή εξώφυλλο άλλου, αθώου. Έτσι και την ημέρα εκείνη εδιάβαζε δήθεν την καλύβα του Μπαρμπαθωμά, αλλά πραγματικώς ένα μυθιστόρημα του Ζολά, που ήταν τότε ο απόκρυβος συγγραφέας της μόδας. Μόλις βγήκε η Ρόζα από την κάμαρη, η Θάλια εστράφηκε προς την κλειστή πόρτα, έβγαλε 2-3 φορές τη γλωσσίτσα της και ύστερα βυθίστηκε στο διάβασμα. Ήταν κάτι καινούριο για αυτήν το κεφάλαιο εκείνο της Νανάς. Της μάθαινε τόσα πράγματα που ούτε τα ήξερε, ούτε τα φανταζόταν. Τι είναι ο κόσμος, συλλογιζόταν. Απερίγραπτο. Κατά τη μία, άκουσε τον πατέρα της που είχε γυρίσει από την Αθήνα και σηκώθηκε να ετοιμαστεί για το τραπέζι. Πρώτα-πρώτα, εννοείται, εκλείδωσε τη μασκαρεμένη Νανά σε ένα σιρτάρι. Έπειτα έβγαλε την καμιζόλα της και κοιτάχτηκε με γυμνά λαιμά και μπράτσα στον καθρέφτη. Ένα σημαδάκι μελανό, εκεί ψηλά, κοντά στον ώμο, την έκαμε να χαμογελάσει. «Το μασκαρά», συλλογίστηκε, πολύ δυνατά με τσίμπησε. «Α, το παρακάνει. Φαντάσου να το βλέπε η μητέρα μου. Δαγκώθηκα μόνη μου», θα της έλεγα. «Μπα, και πώς έφτασες τόσο ψηλά?» «Ανέβηκα στην καρέκλα», και έβαλε τα γέλια. Αμέσως όμως σοβαρεύτηκε και εξακολούθησε να κοιτάζεται και να συλλογέται. «Άσπρο που είναι το πετσί μου. Είμαι όμορφη. Είμαι πιο όμορφη από τη Ρόζα. Με το δίκιο του ο Πετράκης ερωτεύτηκε εμένα. Η Κατίνα είναι βέβαια πιο όμορφη από όλες μας. Αν ήταν και αφελής, αν καθόταν επάνω του, αν τον άφηνε να την πιάνει, να τη σφίγγει, να την τσιμπά, ίσως θα την προτιμούσε. Ευτυχώς δεν κάνει την κουτί σαν και εμένα, αλλά είναι». Και ξαναγέλασε μόνη της. Τη στιγμή εκείνη η Μαρία τη φώναξε για το τραπέζι. «Έφτασα». Ντύθηκε γρήγορα και κατέβηκε. Είχε το συνηθισμένο της ύφος, το αθώο, το παιδιάτικο, μόνο που φαινόταν άκεφη και ανόρεχτη. «Τι έχεις?» τη ρώτησε η κυρία Ασπασία. «Είμαι λιγάκι αδιάθετη», της αποκρίθηκε. «Κι αύριο έχουμε δεξίωση. Θα είμαι άραγε καλά?» Η μητέρα και η Ρόζα άλλαξαν κρυφά ένα βλέμμα που έλεγε «Να, σκοπεύει να κάνει την άρρωστη». «Καλά θα είσαι», είπε η μητέρα. «Αν τυχόν όμως θα αισθάνεσαι κι αύριο αυτή την αδιαθεσία, δεν πειράζει να μείνεις στην κάμαρή σου. Εμείς θα σε δικαιολογήσουμε και θα σε αναπληρώσουμε». «Καλή κι εσύ», συλλογίστηκε η Θάλια και αποκρίθηκε. «Το ξέρω, δεν με νοιάζει γι' αυτό. Φτάνει να μην αρρωστήσω σοβαρά και...» Ο πατέρας της, που την ελάτρευε, ανησύχησε και την έκοψε. «Μα τι έχεις, για να είδω». Της έπιασε το σφιγμό της και της είπε να βγάλει τη γλώσσα της. Ο σφιγμός της ήταν κανονικός. Η γλώσσα της
κατακόκκινη, αλλά η πονηρή εξακολουθούσε να την κρατεί έξω, σαν να τους κορόιδευε όλους. Κεφάλαιο Ε. Μια δεξίωση στην Αύρα. Ωραία ημέρα του Απρίλη. Η Αύρα ολάκερη, βίλα και κήπος, έλαμπε από το κουδούνι της μεγάλης καγγελόπορτας ως το τελευταίο ποτηράκι του μπουφέ. Από τις 4 το απόγευμα άρχισαν να φτάνουν οι καλεσμένοι. Φαλιριώτες, Πειραιώτες, Αθηναίοι, από τα πέρατα, άλλοι με τον τροχιόδρομο, άλλοι με το σιδηρόδρομο, άλλοι με αυτοκίνητο, άλλοι πεζοί. Ήταν όλος ο κύκλος των Παπαζόηδων, νέοι και κορίτσια, περισσότερα με τις μητέρες τους. Τους δεχόνταν στα σαλόνια του Ισογείου η κυρία Ασπασία, η Ρόζα και ο κύριος Κλεάνθης. «Και η Θαλίτσα?» ρωτούσαν. «Είναι λιγάκι αδιάθετη», πληροφορούσε η αδελφή της. «Πλάγιασε το μεσημέρι και τώρα μόλις σηκώθηκε. Αλλά είναι καλύτερα, ντύνεται και σε λίγο θα κατέβει». Σχεδόν ολάκερη ώρα η Ρόζα απαντούσε τα ίδια σε όσους ρωτούσαν. Αλλά η Θάλια δεν κατέβαινε. Η Κατίνα η φίλη της ανησύχησε και θέλησε να ανεβεί στην κάμαρά της να την ειδεί. Η Ρόζα δεν την άφησε. «Είναι καλά, τώρα θα κατεβεί. Άλλωστε, σε λίγο θα πάρουμε το τσάι». Στα σαλόνια γινόταν ράουτ και χορός. Ο κύριος Κλεάνθης, εξαιρετικά εύγλωτος και ευδιάθετος, κουβέντιαζε με τις κυρίες και τους λιγοστούς κυρίους της ηλικίας του. Το θέμα του ήταν μια επιχείρηση που είχε στα σκαριά, ευεργετική για τους φτωχούς, αλλά και για κάθε πολίτη. Ένας μεγάλος συνεταιρισμός για την προμήθεια ειδών της πρώτης ανάγκης, με τον τίτλο «Πανελλήνιων Πανμετοχικών Παντοπολίων» ή PPP. Οι μετοχές θα ήταν φτηνότατες, ώστε να μπορεί να αγοράσει τουλάχιστον μία και ο φτωχότερος, π.χ. και ο Αναστάσης ο μάγειρος και η Μαρία η καμαριέρα. Από σταγόνα θα σχηματιζόταν ωκεανός, ένα τεράστιο κεφάλαιο. Η εταιρεία θα αγόραζε τα είδη του παντοπολίου χονδρικώς, θα τα πωλούσε λιανικώς σχεδόν στο κόστος τους και πάλι θα έμενε ένα μεγάλο κέρδος να το μοιράσουν αναλόγως οι μέτοχοι. Αυτά έλεγε και εξηγούσε ο ιδεολόγος κύριος Κλεάνθης Παπαζόης, κατενθουσιασμένος για την καλή ιδέα που του ήρθε και που ενθουσίαζε καθώς ισχυριζόταν όλους τους φιλοπροόδους που την άκουγαν. Αλλά και από εκείνους που την άκουγαν πρώτη φορά στην Αύρα, πολλοί την επιδοκίμαζαν και φαίνονταν πρόθυμοι να αγοράσουν μετοχές που η τιμή καθεμιάς, εδήλωνε ο κύριος Κλεάνθης, δεν υπερεύαινε τις 50 δραχμές. Τελευταίος έφτασε ο Πετράκης ο Τυρόπουλος με τον αχώριστό του Κώστα Διγενόπουλο. Συγκίνησε ο γαμπρός. Σταμάτησε η ομιλία, σταμάτησε ακόμη και ο χορός. Εξαιρετικές φιλοφρονήσεις του έκαμαν οι οικοδεσπότες και ο κύριος Κλεάνθης που για πρώτη φορά τιμούσε το φτωχικό τους. Μα και ο Πετράκης δεν έβρισκε λόγια για να πενεύει την ομορφιά, τη χάρη και τον πλούτο αυτού του φτωχικού. Η Ρόζα, κατά την επιθυμία του, του έδειξε όλα τα σαλόνια, τον τριγύρισε λίγο και στον κήπο. Ο χορός μέσα είχε ξαναρχίσει. Εκείνοι οι δυο κάθισαν έξω, στο κιόσκι. «Και η δεσποινής Θάλια?» «Δεν τη βλέπω. Για την ώρα, ειδείτε την κούνια της, σε εκείνο εκεί το δέντρο». Και έπειτα το ίδιο τροπάρι. Ήταν λίγο αδιάθετη. Άργησε να ξυπνήσει από το μεσημεριάτικο ύπνο. «Τώρα ντύνεται, θα κατεβεί». Ο Πετράκης κατσούφιασε λίγο. «Πάμε μέσα?» «Όπως θέλετε». Μπήκαν στο σπίτι. Η Θάλια δεν είχε κατεβεί ακόμα. Ο Πετράκης επλησίασε τον κύκλο του κυρίου Κλεάνθη. «Τι λέγατε?»
Ο κύριος Κλεάνθης του εξήγησε με λίγα λόγια τα κατά το παντοπολείο. Και ο Πετράκης Σωτηρόπουλος, ο ζάπλουτος σοσιαλιστής, ενθουσιάστηκε όσο κανένας. «Θαυμάσια ιδέα», φώναξε. «Σας συγχαίρω, κύριε Παπαζόη, και αγοράζω 1000 μετοχές». Απερίγραπτη η χαρά και η συγκίνηση του οικοδεσπότη. Σηκώθηκε, έσφιξε και τα 2 χέρια του Πετράκη και του είπε δυνατά: «Κι εγώ σας συγχαίρω, κύριε Σωτηρόπουλε, για τη μεγάλη, την ευγενική αυτή χειρονομία. Και σας ευχαριστώ εκ μέρους των πτωχών. Η επιχείρηση είναι εξασφαλισμένη. Γιατί, εκτός από τις 50.000 που κάνουν οι 1000 μετοχές, δίνεται και ένα ωραίο παράδειγμα προς μίμηση». Η Ρόζα και η μητέρα της άλλαξαν ματιές. Αν ήταν δυνατό να έχει πια αντιρρήσεις για τέτοιο γαμπρό ο παράξενος πατέρας. Μα και οι άλλοι φίλοι του σπιτιού, οι ηλικιωμένοι, φιλοτιμήθηκαν από την ευγενική χειρονομία και θέλησαν να τη μιμηθούν. Και ένας δήλωσε πως αγοράζει 20 μετοχές της PPP, άλλος 50, άλλος 100. Ο πρώτος τότε έκανε τις 20 του 50, ο δεύτερος έκανε τις 50 του 70 και πετιόταν άλλος που εδήλωνε εξ αρχής 80. Γινόταν κάτι σαν πλειοδοτική δημοπρασία. Χαρούμενος και σαστισμένος ο κύριος Κλεάνθης έβγαλε το καρνέ του και σημείωνε τα ονόματα και τα ποσά, διορθώνοντας κάθε στιγμή τους αριθμούς. Και πριν τελειώσει η φασαρία, η κυρία Ασπασία τους είπε να περάσουν στη σάλα, όπου το τσάι ήταν έτοιμο. Κινήθηκαν όλοι προς την πόρτα της σάλας και τελευταίος ο Πετράκης, που τον οδηγούσε τώρα ο κύριος Κλεάνθης. Εκεί, καθώς έμπαιναν, ο πρώτος είπε σιγά σιγά στο δεύτερο, που ετοιμαζόταν πια να φυλάξει το καρνέ του: «Και τις δικές μου 1000, κάντε τες παρακαλώ 1500. «Α», φώναξε μόνο ο κύριος Κλεάνθης, ανοίγοντας πάλι το καρνέ. Αλλά δεν πρόφτασε να του πει τίποτα περισσότερο. Ο Πετράκης είχε ειδεί στη σάλα τη Θάλια και έτρεχε κοντά της να τη χαιρετήσει φωνάζοντας: «Να και η αδιάθετη που έγινε επιτέλους καλά. Χαίρο πολύ, δεσποινής, που σας βλέπω. Πώς φοβόμουν μην εξακολουθούσε η αδιαθεσία σας και δεν κατεβαίνατε». «Σας ευχαριστώ», αποκρίθηκε η μικρή. «Δεν είμαι εντελώς καλά, αλλά έβαλα δύναμη να ντυθώ και να κατεβώ, γιατί η Ρόζα μου είπε πως οι φίλοι μας ανησυχούσαν. Πού θα καθίσετε?» «Θα καθίσω κι εγώ δίπλα σας». Η Ρόζα βρέθηκε κοντά τους. «Όχι», είπε, «εσύ δεν θα καθίσεις πουθενά. Ούτε εγώ, ούτε η μαμά. Θα τριγυρίζουμε για να περιποιούμαστε τους καλεσμένους μας». «Μα εγώ είμαι αδιάθετη», έκαμε η Θάλια. «Δεν μπορώ. Οι καλεσμένοι μας ίσα-ίσα θα περιποιούνται εμένα». Και εκάθισε σε μια καρέκλα μπροστά στο τραπέζι με ένα ύφος κουρασμένο, σαν να μην μπορούσε να στέκεται στα πόδια της. «Έχει δίκιο», είπε ο Πετράκης, καθώς καθόταν κι αυτός δίπλα της. «Πρέπει να τη συγχωρέσετε, όπως τη συγχωρούμε κι εμείς που δεν θα μας περιποιηθεί». Βέβαια», φώναξε απαντίκρι η Κατίνα Δρώση, «ασθενής και ο διπόρος». Η Ρόζα έριξε μια ματιά και στις δύο και απομακρύνθηκε σαν νικημένη. Τι μπορούσε πια να πει? Και το χειρότερο ήταν που η Θάλια δεν προσπαθούσε καθόλου να φαίνεται αδιάθετη. Απεναντίας, μιλούσε και γελούσε με κέφι, έτρωγε και έπινε με όρεξη, περιποιόταν τον Πετράκη, έκανε μαζί του τα συνηθισμένα της. Αυτή είχε σκοπό να συμμαζευτεί και είχε βάλει το πιο παιδιάτικο, δηλαδή το πιο προκλητικό της φόρεμα, ένα γαλάζιο μεταξωτό, κοντό, σχεδόν ως τα γόνατα, με πλατιά μανίκια που δεν έφταναν καν ως τους αγκώνες και ανοιχτό στο λαιμό ως τα στήθη. Σαν γυμνή,
Καμιά άλλη της ηλικίας της δεν ήταν ντυμένη έτσι. Μα βέβαια, γιατί ποια άλλη ήταν αφελής σαν την απερίγραπτη? Όσο βάσταξε το τσάι, η Ρόζα, που μαζί με τη μητέρα της έπρεπε να τριγυρίζει, πολλές που δεν βρήκαν θέση στο μικρό σχετικό τραπέζι, έπαιρναν το τσάι τους στις γωνιές ή στο διπλανό σαλόνι. Δεν μπορούσε να παρακολουθεί και να επιβλέπει πολύ εκείνους τους δύο. Καταλάβαινε όμως, από όσα έβλεπε, πως ούτε η Θάλια είχε αφήσει την αφέλειά της, ούτε ο Πετράκης είχε πάψει να επωφελείται σαν άντρας. Και ο Θεός το ξέρει τι γινόταν κάτω από το τραπεζομάντιλο που σκέπαζε τα πόδια τους, καμιά φορά και τα χέρια τους. Η δύστιχη Ρόζα απόφευγε να πλησιάζει και τη φίλη της Μέρη, από φόβο μην της έλεγε πάλι τίποτα, κι ούτε να της κρυφτεί θα μπορούσε, ούτε να της δείξει θα ήθελε πως τώρα υποπτευόταν κι αυτή την αδελφή της. Από μέσα της όμως έβραζε και σχεδίαζε όταν θα έμεναν το βράδυ μόνοι να της τα πει απ' την καλή. Μετά το τσάι ξανάρχισε ο χορός. Η Ρόζα ανακουφίστηκε κάπως, γιατί ο Πετράκης εχόρεψε περισσότερο μαζί της παρά με τη Θάλια ή με άλλη. Έπειτα, πολλοί βγήκαν στον κήπο να απολαύσουν το ωραίο δειλινό με τις δυνατές μυρωδιές των ανοιξιάτικων λουλουδιών. Άλλοι εκάθισαν στο κιόσκι, άλλοι τριγύριζαν στα δρομάκια, άλλοι κοίταζαν από την καγκελόπορτα την κίνηση του δρόμου, ζωηρή εκείνη την ώρα, και η Θάλια εκάθισε στην κούνια της. Ο Πετράκης πήγε τότε κοντά της και επειδή σε εκείνη την άκρη δεν τους άκουγε άλλος, άρχισε να της μιλά στον ενικό. «Τι όμορφη που είσαι απόψε, σου πάει φαίνεται και η αδιαθεσία και αυτό το φουστάνι. Μην κρυώνεις όμως, άρχισε να κάνει δροσιά, να πω να σου φέρουν καμιά μπέρτα». «Όχι, όχι», του είπε η Θάλια, «δεν κρυώνω. Έπειτα θα κουνηθώ τώρα και θα ζεσταθώ. Τραβηχτείτε, μη σας συνεπάρω». Με τα πόδια κρεμασμένα, λυκνιζόταν ελαφρά, κρατώντας με τα δυο της χέρια τα χοντρά άσπρα σχοινιά της κούνιας. Αλλά όταν έκαμε να πατήσει το ένα πόδι για να πάρει φόρα, ο Πετράκης είχε τραβηχτεί λίγο για να μην τον συνεπάρει, έβγαλε μια φωνίτσα πόνου. «Άι, τι έπαθες?» τη ρώτησε ξαναπλησιάζοντας. «Το πόδι μου», του αποκρίθηκε μορφάζοντας τώρα αλγινά. «Το χτύπησα, Πετρίτσα μπήκε στο γοβάκι μου, με πονεί. Ιδείτε σας παρακαλώ». Άλλο που δεν ήθελε εκείνος. Έσκυψε, της έβγαλε το γοβάκι, το τίναξε, τίποτα μέσα. Έπειτα της χούφτιασε όλο το πόδι, το πασπάτεψε, το έστυψε για να του πει πού της πονούσε. «Τώρα πουθενά», του είπε χαμογελώντας. «Μου πέρασε, τόπο». Και πριν να ξαναφορέσει το γοβάκι, επάτησε με το άλλο πόδι και πήγε ψηλά. Έτσι άρχισε να κουνιέται, ανεβαίνοντας ολοένα ψηλότερα, ενώ εκείνος έβλεπε απαντίκρι, κρατώντας ακόμα στο χέρι του το γοβάκι. «Πετάχτε το χάμο», του ψιθύρισε μια στιγμή, «να νομίζουν πως μου έπεσε». Και εξακολούθησε τα τρελά της κουνήματα που τη σήκωναν τα κοντά φουστάνια ως την κοιλιά και τα πλατιά της μανίκια ως τις μασχάλες. Οι άλλοι δεν επρόσεχαν τη σκηνή και όσοι την επρόσεχαν δεν σκανδαλίζονταν, γιατί ήταν συνηθισμένοι με αυτά τα καμώματα της απερίγραπτης. Η Ρόζα όμως σκύλιασε και χωρίς να συλλογιστεί τίποτα και κανέναν, έτρεξε ίσια στην κούνια και για πρώτη φορά κατσάδιασε την αδελφή της μπροστά στον Πετράκη. «Θάλια, δεν τρέπεσαι. Τι είναι αυτά? Δεν είπαμε πως δεν είσαι πια μπεμπέκα και αυτά πρέπει να τα αφήσεις?» Η απερίγραπτη έπαψε απότομα να κουνιέται, επάτησε χάμω και φόρεσε το γουβάκι που ο Πετράκης το είχε ρίξει κοντά της. «Με συγχωρείς»,
ψιθύρισε ταπεινά. «Το είχα ξεχάσει». «Αφήστε καλέ», είπε συγχρόνως και ο Πετράκης. «Η αφέλειά της είναι τόσο χαριτωμένη». «Εμένα μου λες», συλλογίστηκε η Ρόζα και αποκρίθηκε. «Μα την παρεξηγούν». «Ποιος?» έκαμε ο Πετράκης. «Εγώ όχι βέβαια. Καταλαβαίνω πως με όλη τη σωματική της ανάπτυξη η δεσποινής Θάλια είναι ακόμα παιδί». «Κατεργάρι», συλλογίστηκε η Ρόζα και αποκρίθηκε. «Μην την ενθαρρύνετε κι εσείς. Δεν καταλαβαίνει πως το κάνετε από ευγένεια και θα νομίζει πως μπορεί να φέρνετε έτσι άπρεπα αιωνίως». Η Θάλια μιλιά. Καθόταν ακίνητη και κατσουφιασμένη στην κούνια με τα χέρια της δεμένα μπροστά. Η Ρόζα με την τελευταία λέξη απομακρύνθηκε σαν θυμωμένη και ο Πετράκης έκρινε καλό να την ακολουθήσει. Η μικρή έμεινε στην άκρη του κήπου μονάχη και σε λίγο την επλησίασε η Κατίνα. «Τι έχεις?» τη ρώτησε. «Σε μάλωσε η Ρόζα που άφησες τον κύριο Σωτηρόπουλο να σου βγάλει το γοβάκι?» «Το είδες κι αυτό?» «Ναι, ήμουν στο κιόσκι. Με μάλωσε και γιατί παρακουνιόμουν μπροστά του και τον έκανα να βλέπει από τόσο κοντά. Αλλά θα την ικανοποιήσω». «Πώς?» «Θα διαθετήσω πάλι και θα ανεβώ στην κάμαρά μου. Άμα μπορέσεις, ανέβα κι εσύ, να τα πούμε οι δυο μας με την ησυχία μας». «Καλά». Και η Θάλια έκανε όπως είπε. Τη Ρόζα, που ήταν τώρα με το γαμπρό, απέφυγε να την πλησιάσει. Μόνο στη μητέρα της, μπαίνοντας στο σπίτι, είπε κρυφά πως της πόνεσε πάλι το κεφάλι και θα κλεινόταν στην κάμαρά της ως να την περάσει. Ύστερα η μητέρα το είπε της Ρόζας και αυτή συλλογίστηκε με ανακούφιση. Αυτό ήταν. Η καημένη κρατεί την υπόσχεσή της. Την αδίκησα. Ωστόσο, ο Πετράκης, αφού μίλησε και χόρεψε αρκετά με τη Ρόζα, άρχισε να ψάχνει για τη μικρή. Τι έγινε? Καθόταν ακόμα στον κήπο και στην κούνια κακιωμένη? Είχε βραδιάσει, είχαν ανάψει τα ηλεκτρικά. Όλοι οι καλεσμένοι είχαν ξαναμπεί στο σπίτι και μόνο η Θάλια έλειπε. Ο Πετράκης, μην τολμώντας να ρωτήσει τη Ρόζα, ρώτησε την Κατίνα. «Δεσποινής Δρώση, πού είναι η φίλη σας? Δεν φαίνεται πουθενά». «Αδιαθέτησε πάλι», τον πληροφόρησε η Κατίνα και ανέβηκε στην κάμαρά της. «Ίσα ίσα που ετοιμαζόμουν να ανεβώ κι εγώ να ειδώ πως είναι. Έρχεστε μαζί μου κι εσείς? Θα ευχαριστηθεί πολύ». Ο Πετράκης εδίστασε. «Μα μην επλάγιασε?» «Δεν πιστεύω. Θα κάθεται στο ντιβάνι και ίσως θα διαβάζει. Άλλωστε θα προηγηθώ εγώ, θα ειδώ και θα σας πω». «Ωραία». Την ώρα εκείνη ο χορός είχε σταματήσει και στα σαλόνια τριγύριζαν μεγάλοι δίσκοι με μεζέδες και πιωτά. Τον ένα τον κρατούσε η Μαρία, τον άλλον ο Αναστάσης. Η κυρία Ασπασία και η Ρόζα ακολουθούσαν για να δίνουν με τα χέρια τους στον καθένα ό,τι ήθελε. «Κύριε Σωτηρόπουλε, προτιμάτε σάντουιτς με ζαμπόνι?» «Κύριε Σωτηρόπουλε, κρασί ή μπύρα?» Ο Αναστάσης κοίταζε τον κύριο που τον φώναζαν Σωτηρόπουλο και αν και τον έβλεπε πρώτη φορά, του φάνηκε σαν γνωστός του. Τον ξανακοίταξε 2-3 φορές και τον θυμήθηκε. Μα ναι, τον είχε γνωρίσει άλλοτε, ή στη Σμύρνη ή στην πόλη. Αυτό δεν μπορούσε να το εξακριβώσει, σε σπίτια όπου υπηρετούσε. Αλλά δεν τον έλεγαν Σωτηρόπουλο. Είχε άλλο όνομα που τελείωνε σε όγλου. Μισυρλόγλου, Κισυρλόγλου, κάτι τέτοιο. Και το μικρό του όνομα, αυτό το θυμόταν καλά.
Ήταν Πεπές. Πολύ περίεργο. Ύστερα ρώτησε τη Μαρία. Αυτόν τον κύριο που πρώτη φορά έρχεται στο σπίτι μας και τον περιποιούνται τόσο πολύ, τον κύριο Σωτηρόπουλο? Ναι, ναι. Μήπως ξέρεις πώς τον λένε με το βαφτιστικό του? Πέτρο, Πετράκη. Και έχει λένε παρά με ουρά. Πολυεκατομμυριούχος. Ο Αναστάσης απόρρισε. Πού Πέτρος Σωτηρόπουλος, πού Πεπές Μισιρλόγλου? Και πού ο φτωχούλης νέος που είχε γνωρίσει στη Σμύρνη ή στην πόλη, πού ο πολυεκατομμυριούχος που έλεγαν και φαινόταν πως ήταν τώρα? Λάθος θα κάνω, συλλογίστηκε. Δεν βαριέσαι, άνθρωπος του ανθρώπου μοιάζει και το πράμα του πραμάτου. Και δεν είπε τίποτα ούτε στη Μαρία, ούτε σε κανένα. Όσο για τον Πετράκη, ούτε κοίταξε καθόλου τον υπηρέτη με το δίσκο. Εκείνη την ώρα δεν συλλογιζόταν παρά την έφοδο που θα έκανε στην κάμαρα της Θάλιας, με τη βοήθεια της Κατίνας, που καθόταν κοντά του. Έφαγαν κι οι δυο τους μεσέδες, άδειασαν τα ποτήρια τους και μόλις ξανάρχισε ο χορός, τις ψιθύρισε. «Πάμε τώρα?» «Ναι, ελάτε». Ανακατώθηκαν με τους χορευτές αγκαζέ, τάχα πως θα χορέψουν και χωρίς να κάνουν ούτε ένα γύρο, γλίστρησαν απαρατήρητοι στο διάδρομο και πήραν τη σκάλα του επάνω. Η πόρτα της Θάλιας ήταν κλειστή. Η Κατίνα τη χτύπησε φωνάζοντας απ' έξω. «Θαλίτσα, είσαι πλαγιασμένη?» «Όχι», της αποκρίθηκε η μικρή που γνώρισε τη φωνή της. «Έμπα». Η Κατίνα άνοιξε τότε την πόρτα, παραμέρισε μένα ορίστε να περάσει πρώτος ο κύριος Σωτηρόπουλος και μπήκαν στην κάμαρα και οι δυο. Καταχάρηκε η μικρή που είχε περάσει πάνω από το γαλάζιο φουστάνι ένα λεπτότατο επανοφόρι, εκρύωνε φαίνεται και καθισμένη στο ντιβάνι διάβαζε κάτω από τη δυνατή πλαφονιέρα της κάμαρας. Πετάχτηκε ορθή, πέταξε και το βιβλίο της, την περίφημη Νανά, σε μία άκρη και με απλωμένα χέρια έτρεξε στον Πετράκη λέγοντας «Με χάσατε? Σας είπε η δεσποινής Δρώση πως ξαναρρώστησα και ανησυχήσατε? Σας ευχαριστώ που ανεβήκατε να με ειδείτε, αλλά δεν έχω τίποτα. Μόλις ζεστάθηκα λίγο εδώ μέσα, είχα παγώσει στον κήπο, έγινα καλά και ετοιμαζόμουν να ξανακατέβω. Καθίστε, δεν πειράζει, μπορούμε να τα πούμε και εδώ». Μιλώντας, τον ετράβηξε προς τον τιβάνι, τον εκάθισε στη μέση, εκάθισε δίπλα του και έγνεψε στην Κατίνα να καθίσει σε μια καρέκλα αντίκριτους σαν μεγάλη. «Ναι», είπε ο Πετράκης, «είχα ανησυχήσει πολύ. Δεν ήθελα να σας ενοχλήσω στην κάμαρά σας, αλλά η δεσποινής Δρώση με ενθάρρυνε. Μου είπε πως θα ευχαριστηθείτε». «Πραγματικώς», αποκρίθηκε η Θάλια, πάντα σαν μεγάλη. «Η δεσποινής Δρώση, σαν στενή μου φίλη, ξέρει καλά τι με ευχαριστεί και τι με ενοχλεί. Μου κάνετε μεγάλη ευχαρίστηση. Σας αρέσει η καμαρούλα μου?» Ο Πετράκης έριξε μια ματιά ολόγυρα, σταμάτησε λίγο το βλέμμα του στο κομψό χρυσογάλαζο κρεβάτι, ξανακοίταξε τη Θάλια και είπε «Πάρα πολύ. Είναι ωραία, με γούστο, όπως όλο το σπίτι. Τι διαβάζετε?» «Την καλύβα του Μπαρμπαθωμά», του αποκρίθηκε, δείχνοντάς του το κάλυμα του βιβλίου που βιάστηκε να το κρύψει πίσω από ένα μαξιλάρι του ντιβανιού. «Τώρα δεν θα διαβάσω πια. Έγινα τόσο καλά, σεις με κάματε, ώστε σε λίγο θα κατεβώ να χορέψω». «Εγώ κατεβαίνω από τώρα», είπε η Κατίνα, σηκωνόμενη από την καρέκλα της αποφασιστικά. «Και εσείς μην παραργήσετε, θα σας γυρεύουν». Την άφησαν να φύγει και μόλις έμειναν οι δυο τους, αγκαλιάστηκαν παράφορα και άρχισαν τα φιλιά. Δηλαδή, ο Πετράκης αγκάλιασε τη Θάλια
και τη φιλούσε χωρίς να της μιλά καθόλου. Εκείνη στεκόταν χωρίς καμιά αντίσταση και του έλεγε σιγά: «Φτάνει τώρα, πάμε κάτω ή μάλλον κατεβείτε εσείς και σε λίγο έρχομαι κι εγώ. Αν μάθουν πως σας δέχτηκα στην κάμαρά μου, θα έχω ιστορίες». «Να τους πεις πως σ' αγαπώ και μ' αγαπάς», της ψιθύρισε με πνιγμένη φωνή μες στα φιλιά του. «Α, μου δίνετε τώρα την άδεια να το πω?» «Ναι, ναι. Και πως θα με πάρετε?» «Ναι, ναι, αγαπίτσα μου, χρυσή μου». Την έσφιξε ακόμα μια φορά, τη φίλησε στο στόμα, για πρώτη φορά τον φίλησε και εκείνη και την άφησε. «Φεύγω, μην αργήσεις κι εσύ». Κατέβηκε σαν τον κλέφτη, χωρίς να τον ειδεί στη σκάλα κανένας. Στο διάδρομο μόνο τον είδε ο Αναστάσης και νομίζοντας πως γύρευε το καμπινέ, του είπε: «Από εκεί, κύριε». Καλή ιδέα. Ο Πετράκης μπήκε στο πολυτελέστατο καμπινέ της βίλας και έμεινε κάμποση ώρα μόνο για να θολώσει τα νερά. Όταν γύρισε στα σαλόνια, είδε τη Θάλια να χορεύει με ένα νεαρό. Είχε βγάλει το λεπτό επανοφόρι που φορούσε στην κάμαρά της και έλαμπε πάλι με το γαλάζιο φουστάνι που την έδειχνε σχεδόν γυμνή. Ήταν όμως σοβαρή, συμμαζεμένη, φερνόταν σαν μεγάλη και κανένα παράπονο δεν θα είχε πια μαζί της η Ρόζα. Την έφοδο του Πετράκη στην κάμαρά της δεν την έμαθε. Και η Κατίνα ακόμα δεν ήξερε τι είπαν και τι έκαμαν εκείνοι οι δυο όταν τους άφησε μόνους. «Τίποτα», αποκρίθηκε στην ερώτησή της η Θάλια. «Αλλάξαμε ένα φιλί και αμέσως μ' άφησε και κατέβηκε». «Τώρα τον αγαπάς κι εσύ με έρωτα?» «Μου φαίνεται πως άρχισα». «Μπράβο, γιατί τώρα έχω κι εγώ την ιδέα πως θα σε πάρει. Τι ευτυχισμένη που είσαι».